κρίσιμη στιγμή πρέπει να λειτουργούν, γρανάζει. Γιώργος Μπούστρας, Διευθυντής του Ιδρύματος Αριστείας Συρίδης. Γεια σας. Αλλά είστε με άλλη ιδιότητα εδώ μαζί. Με την ιδιότητα του καθηγητή εκτίμησης κινδύνου του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου. Και σύμβουλος του Προέδρου σε θέματα διαχείρισης. Ναι, εντάξει, η ιδιότητα η κανονική αυτή είναι. Αυτή που μας πληρώνει στο τέλος του μήνα. Οπότε να θυμόμαστε και τους εργοδότες μας. Το άλλο το κάνετε αφιλοκερδός, δεν θα πληρώνεστε από την Προεδρία για κάτι. Τώρα δεν θα τα πούμε στην τηλεόραση, αλλά πιστέψτε με, έχω κάνει πολλά πράγματα στη ζωή. Λοιπόν, κύριε Μπούστρα, εξηγήστε μας λίγο τι αλλάζει στο ζήτημα της αποαέρωσης, κυρίως της δασοπυρόσβεσης. Καταρχάς, αναβαθμίζεται η πολιτική άμυνα σε υπηρεσία πολιτικής προστασίας. Τι σημαίνει αυτό? Γίνεται καλύτερη, να χαλάσω λίγο την εισαγωγή σας, λοιπόν, με βάση αυτό που είπατε. Δεν μιλήσαμε μόνο για αεροπυρόσβεση, μιλήσαμε για καταστροφές γενικά. Ωραία, αφού η πολιτική άμυνα γίνεται πολιτική προστασία και δεν είναι μόνο στα λόγια, έχει εξασφαλιστεί κονδύλι από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό, έτσι ώστε να παρασχεθεί τεχνική βοήθεια στην Κυπριακή Δημοκρατία, έτσι ώστε να καταρτιστεί ένα καινούργιο οργανόγραμμα, το οποίο θα δώσει στην πολιτική άμυνα, που θα μετεξελιχθεί σε υπηρεσία πολιτικής προστασίας, ένα κεντρικό ρόλο και στην πρόληψη και στην διαχείριση των καταστροφών. Επίσης κάτι άλλο το οποίο συζητήθηκε, όπως είπατε πολύ σωστά, υπήρχε για την αεροπυρόσβεση. Εκεί λήφθηκαν διάφορες αποφάσεις. Μάλιστα θέλω να πω ότι δεν ήταν μια συνάντηση σχεδιασμού, ήταν μια συνάντηση προγραμματισμού. Και δεν ήταν η συνάντηση προγραμματισμού για τον επόμενο χρόνο, ήταν η συνάντηση προγραμματισμού για τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή, ιδεατά και όχι ιδεατά, αποφασίστηκε να ανέβει ο αριθμός των πτυτικών μέσων στα 10 τουλάχιστον τα αμέσως επόμενα χρόνια. Άρα θα εξασφαλιστούν κονδύλια για να υπάρχουν τουλάχιστον 10. Ένα το κρατούμενο. Και ένα δεύτερο, θα μεταχθεί η συντήρηση των πτυτικών μέσων και το πιλοτάρισμα των πτυτικών μέσων κάτω από την εθνική φρουρά. Εξηγήστε μας λίγο γιατί κρίθηκε απαραίτητο αυτό. Δεν υπάρχει η απαραίτητη γνώση, εμπειρία και εξειδίκευση σε αυτούς που τα πετάγανε μέχρι τώρα και τα συντηρούν. Βέβαια, δεν θα λείψει η εμπειρία και η εξειδίκευση και το Τμήμα Δασών σαφέστατα θα έχει τον πρώτο λόγο σε σχέση με τη διαχείριση κατά τη διάρκεια του επεισοδίου. Έχει να κάνει μόνο με το τεχνικό κομμάτι. Και για ποιο λόγο έχει να κάνει με το τεχνικό κομμάτι? Για δύο λόγους. Χωρίς να σε καμία περίπτωση να αφήνω υπονοούμενα ότι δεν γινόταν μέχρι σήμερα, θέλουμε να εξασφαλίσουμε την ασφάλεια της αεροπλοημότητας όλων των πτυτικών μέσων. Αυτό είναι, νομίζω, ξεκάθαρο ότι μπορεί να το επιτύχει η Εθνική Φρουρά με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ναι, αλλά για να κρίνεται απαραίτητη η αλλαγή σημαίνει ότι εντοπίσατε είτε πρόβλημα, είτε με το νέο μοντέλο θα γίνει κάτι καλύτερο. Και το δεύτερο, θα σας πω ότι με την λογική του ότι θα αυξηθούν τα μέσα, τα πτυτικά σε 10, δεν έχει λογική να έχεις δύο παράλληλες δομές. Άρα θέλεις να έχεις μία. Δεν είναι λογικό σε ένα κράτος, ειδικά του μεγέθους μας, να έχεις δύο παράλληλες δομές οι οποίες κάνουν το ίδιο πράγμα σχεδόν. Άρα είναι πολύ λογικό να υπάρχει κάτω από μία ομπρέλα αυτό το πράγμα. Για ποιο λόγο είναι όλα αυτά? Πείτε μου, ρωτήστε μου και θα σας πω. Όχι, απαντήστε το αυτό γιατί έχει σημασία. Ναι. Για ποιο λόγο πιστεύω ότι είναι σημαντικά το να σχεδιάσουμε έναν εθνικό μηχανισμό πολιτικής προστασίας? Και είναι έτσι και επίκαιρο το παράδειγμα. Βλέπουμε τώρα την προσπάθεια της Αμάλθειας, η οποία γίνεται. Η οποία βασίζεται στην πολιτική βούληση πρώτα απ' όλα, και εδώ υπάρχει πολιτική βούληση, αλλά βασίζεται επίσης και στο γεγονός ότι υπήρχαν κάποιες κρατικές υποδομές. Δηλαδή το ΞΕΔ, το Cyclops, το οποίο βοήθησαν έτσι ώστε να μπορέσει να στηθεί αυτή η προσπάθεια της Αμάλθειας. Και εδώ τι θέλουμε να πετύχουμε? Θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα στέρεο, ένα δυνατό εθνικό μηχανισμό πολιτικής προστασίας που θα βοηθήσει και την Κύπρο να παίξει ένα ρόλο πυλώνα σταθερότητος στην ευρύτερη περιοχή, την δική μας, εδώ της Νοτιοανατολικής Μεσογείου. Είπατε ότι σε 5 χρόνια θα έχουμε αποκτήσει μέσα σε 5 χρόνια 10 πτυτικά μέσα. Τώρα πόσα έχουμε στην ιδιοκτησία μας και πόσα επιχειρούν? Δηλαδή νοικιάζουμε όταν γίνεται πρόβλημα στην Θα υπάρχουν ενοικιάσεις πάντοτε. Νομίζω δεν είναι και κάτι το οποίο σε όλες τις χώρες της Νοτιοανατολικής Ευρώπης συμβαίνει. Αυτό που υπάρχουν φωτιές, αυτή τη στιγμή το Τμήμα Δασών διαθέτει δύο μέσα.
Όμως υπάρχουν και τα πτυτικά μέσα της αστυνομίας, τα πτυτικά μέσα της εθνικής φρουράς. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε, θέλουμε να έχουμε πτυτικά μέσα τα οποία να υπάρχουν σε αρκετά μεγάλο αριθμό, έτσι ώστε να υπερκαλύπτουν τις ανάγκες. Ναι. Σε 10 χρόνια δεν ξέρεις αν οι ανάγκες θα είναι αυτές, αν χρειάζονται περισσότερα, αλλά για τον άμεσο ορίζοντα θα τα καλύψει το κράτος με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ποιος θα τα πληρώσει αυτά, γιατί είπατε θα βρούμε πόρους. Θα αντλήσουμε και ευρωπαϊκά κονδύλια για αυτό ή κοιτάξτε, αυτή είναι μια συζήτηση. Του ταμείου. Ναι. Και η γνώμη μου είναι ότι μπορούμε, η γνώμη προσωπική σαν πολίτης, νομίζω ότι μπορούμε να δούμε αν υπάρχουν και διαθέσιμα ευρωπαϊκά χρήματα και μπορεί και να υπάρχουν διαθέσιμα ευρωπαϊκά χρήματα τα οποία ίσως να μην έχουν διεκδικηθεί. Δεν λέω σε καμία περίπτωση δεν έχουν διεκδικηθεί. Πάντοτε υπάρχουν και εθνικοί πόροι οι οποίοι χρησιμοποιούνται. Πάντοτε όμως υπάρχουν και ευρωπαϊκά χρήματα ή χαμηλότοκοι δανεισμοί οι οποίοι πηγαίνουν σε αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Τώρα επεκτείνεται και η επικίνδυνη, θα λέγαμε, περίοδος και πάει από τον Απρίλιο μέχρι τον Νοέμβριο. Ναι, αυτό τώρα είναι ένα εξειδικευμένο θέμα που έχει να κάνει με τους δασοπυροσβέστες τους εποχιακούς. Επεκτείνεται. Νομίζω, αν δούμε και έξω από το παράθυρό μας, σήμερα η θερμοκρασία είναι 23, 24, 25 βαθμοί. Λογικά, δυστυχώς, αυτό το οποίο βλέπουμε είναι ότι η κλιματική αλλαγή εξελίσσεται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι περιμέναμε. Ελπίζω προσωπικά, χωρίς να είμαι κλιματολόγος, ότι έχει να κάνει με το φαινόμενο Ελνίνιο και του χρόνου θα επανέλθουμε σε λίγο πιο λογικές θερμοκρασίες. Αλλά τα τελευταία 2 χρόνια, να σας πω τα στατιστικά στοιχεία, είχαμε τον θερμότερο χρόνο που έχει καταγραφεί στην ιστορία το 2023 και σε κυπριακό επίπεδο είχαμε το μεγαλύτερο αριθμό συνεχόμενων ημερών, 16 τον αριθμό, που η θερμοκρασία ήταν πάνω από 40 βαθμούς. Άρα μιλάμε για δραματική αλλαγή. Τώρα, κύριε Μπούστρα, πότε θα έρθει αυτό το αυτόματο, το λεγόμενο, το καημένο, το αυτόματο σύστημα της ειδοποίησης του κόσμου για ακραία καιρικά φαινόμενα? Ναι, λέτε το 112. Καταρχάς, το οποίο σε άλλες χώρες είδαμε να λειτουργεί όταν λειτουργεί, εν πάση περιπτώσει. Στην Ελλάδα, μάλιστα, και τέλος πάντων δεν θα πούμε, αλλά σώζει ζωές το 112, είναι γεγονός. Ναι. Φαίνεται ότι υπήρχε μια καθυστέρηση με την προκήρυξη του διαγωνισμού. Τις τεχνικές λεπτομέρειες δεν τις γνωρίζω, αλλά από ό,τι αντιλαμβάνομαι, κάποια από τις εταιρείες έκανε ένσταση, πήγε στις διάφορες υπηρεσίες οι οποίες εμπρακανεί. Η δική μου γνώμη προσωπική είναι ότι αυτά είναι θέματα εθνικής ασφάλειας και θα έπρεπε να πηγαίνουν με πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα. Και δεν πιστεύω ότι νοθεύεται ο ανταγωνισμός, μιας και είναι πάρα πολύ λίγες οι εταιρείες οι οποίες παρασκευάζουν αυτά τα πράγματα, χωρίς να φωτογραφίζω καμία, χωρίς να γνωρίζω καν καμία προσωπικά. Μάλιστα. Αυτό το οποίο γνωρίζω είναι ότι είναι στα πρόθυρα του να προκηρυχθεί πάλι ο διαγωνισμός και ελπίζω ότι αυτή τη φορά θα καταλήξει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ, να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Καλή συνέχεια, καλή συνέχεια. Λοιπόν, αυτά ελπίζουμε να μην δούμε πυρκαγιές φέτος, αλλά αν δούμε θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Τώρα, το είπαμε και στην εισαγωγή.